αλλάζουμε θέμα και να έρθουμε σε σημαντικές πρωτοβουλίες του Δήμου Ελληνικού, που με το κοινωνικό του έργο προσφέρει σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση να πάει κόντρα στην κρίση? Ο Δήμος Ελληνικού λέει ότι το έκανε πράξη. Τον τελευταίο χρόνο υπήρξαν σημαντικά κοινωνικά έργα που πραγματοποιήθηκαν προκειμένου να βοηθήσουν τους πολίτες της Αργυρούπολης. Στην Ελλάδα της κρίσης και της βαθιάς ανάγκης του κόσμου για αλληλεγγύη, ο Δήμος μας πήγε κόντρα σε αυτή την κρίση με συγκεκριμένες δομές. Η κοινωνική δραστηριότητα του Δήμου Ελληνικού επεκτείνεται και στο κοινωνικό παντοπολείο, όπου 300 οικογένειες κάθε μήνα δέχονται δωρεάν τα βασικά είδη τροφής, υγιεινής και υπόδησης. Έχει μια ιδιαιτερότητα ότι ο Δήμος στον προϋπολογισμό δεν έχει ούτε μία δραχμή, ούτε ένα ευρώ μάλλον, ούτε ένα ευρώ για τη λειτουργία του. Είναι όλο με χορηγίες και δωρεές. 5.000 δημότες εξυπηρετούνται δωρεάν από τη Δημοτική Συγκοινωνία προς και από τους σταθμούς του μετρό. Κοινωνικό όφελος θα έχει σίγουρα, γιατί είναι δωρεάν. Πάει τους πολίτες της Αργυρούπολης στα σπίτια τους. Σημαντική συμβολή αποτελεί και το κοινωνικό φροντιστήριο του Δήμου Ελληνικού, που δίνει την ευκαιρία καθημερινά σε 400 μαθητές να κάνουν δωρεάν μαθήματα. Ξεκινήσαμε πέρυσι αυτή την καινούργια δομή, δημιουργήσαμε το κοινωνικό φροντιστήριο, πήγε πολύ καλά πέρυσι, φέτος έχουν σχεδόν διπλασιαστεί τα παιδιά, είμαστε αυτή τη στιγμή πάνω από 180 άτομα τα οποία παρακολουθούν τα μαθήματα.